Είμαστε η ομάδα Μπουλούκι, είμαστε στη Θηρασιά, στο πλαίσιο του συμποσίου και της έκθεσης κάτω από το τοπίο. Το συμπόσιο αυτό περιλαμβάνει 5 κεντρικές ομιλίες από καθηγήτριες και καθηγητές διεθνούς κύρους γύρω από τη μελέτη του τοπίου, του making και της αρχιτεκτονικής, οι οποίες πραγματοποιήθηκαν στο χώρο του Βιομηχανικού Μουσείου Ντομάτας στη Σαντορίνη. Περιλαμβάνει τη συζήτηση από 14 εργασίες από νέους ερευνητές και ερευνήτριες, οι οποίες συζητήθηκαν σε 4 συνεδρίες εδώ στη Θηρασιά. What attracted me about the symposium was not only that it would be in Greece, but mainly because it really explicitly called for conceptual and also theoretical engagements with landscape, but tied to particular context. Είναι σωστό και το γεγονός ότι λέγεται συμπόσιο και όχι συνέδριο, δεν ήταν απλώς, ήταν πραγματικά κάτσαμε όλοι γύρω από το ίδιο τραπέζι, 3 ημερών, ας πούμε, ένα μεγάλο τραπέζι που με διαφορετικούς κάθε φορά συνομιλητές συνεχίζαμε τις συζητήσεις κατά τη διάρκεια αυτού του τετραημέρου, ας πούμε, που ήταν πάρα πολύ βοηθητικό και παραγωγικό, αλλά και ωραίο, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις, ήταν και φαν στο τέλος, περνούσαμε καλά. Ταυτόχρονα απευθυνθήκαμε σε καθηγήτριες και σε καθηγητές, σε ορισμένες από τις πιο διακεκριμένες φωνές γύρω από τις μελέτες του τοπίου διεθνώς, να έρθουν στη Θηρασιά και τη Σαντορίνη, να δώσουν τις κεντρικές τους ομιλίες και ταυτόχρονα να προεδρεύσουν τις συνεδρίες τις οποίες συζητιόνται οι εργασίες των νέων ερευνητών και ερευνητριών. I think in terms of a group of people working across very different fields, really working on a question together, I think is, for me, inspiring for all forms of learning. So honestly, there are multiple desires to participate. One is I'm really interested in the questions that you're asking, but also in terms of teaching and how it is that we actually learn about things. And I have a sense that this is a wonderful model for that. So for sure, the fact that I'm here, it's like teaching me what's next. I think that you are deciding for me a way of being in the landscape and teaching about the landscape and learning about the landscape. So you are really making me younger again, and somehow I'm coming back to my youth, that somehow I wish I was doing that when I was young. What I appreciated was the situating of a debate around issues of how we are to co-create the future in an environment where it's actually happening and not somewhere far away. And that I found stimulating. Θεωρήσαμε σκόπιμο να συνδυάσουμε αυτή τη θεωρητική αναζήτηση γύρω από την έννοια του τοπίου με μια βιωματική προσέγγιση του συγκεκριμένου τόπου και του συγκεκριμένου τοπίου. Γι' αυτό το λόγο, μέσα στο πρόγραμμα αυτών των 4 ημερών, συμπεριλάβαμε εξορμήσεις, περιηγήσεις σε διαφορετικά σημεία του νησιού που είναι σημαντικά για τους κατοίκους, που είναι σημαντικά για την ιστορία αυτού του τόπου, όπως είναι το μοναστήρι της Κοίμησης της Θεοτόκου στο νότιο άκρο του νησιού, όπως είναι ο οικισμός της Αγριλιάς, όπου πέρσι το καλοκαίρι έλαβε χώρα το συμμετοχικό έργο της αποκατάστασης του μονοπατιού και των 2 υπόσκαφων στερνών. Με άλλα λόγια, ήταν σημαντικό για μας να συνδέσουμε τις δράσεις αυτές, το συμπόσιο δηλαδή και την έκθεση, με όσα λάβαν χώρα νωρίτερα. I think being in the landscape is incredibly important, and I wish I'd had more time to see this island. I came a week early to explore the other island, but I think that
basically this, especially here, it's incredible to be in a landscape. You just don't understand it without a whole sensory experience, and also just noticing how people in the cars wave to each other and toot, and how the community works. We're touching the materials, we're walking on the rock that's being used to build, many different ways. We're taking in the subject matter rather than just externalizing it or thinking of it as this abstract brain exercise. I think we're also feeling it, we're tasting it, it feels very creative. I mean, so often in academic conferences, one is sitting in a rather sterile lecture theatre somewhere with exactly the same furnishing that you'd find anywhere around the world. And that does mean that discussions tend to get somewhat divorced from what the discussions are supposed to be about. And it does make a huge difference to be able to talk about things in the direct proximity of what the issues are. Το τρίτο μέρος του Under the Landscape περιλαμβάνει και μία έκθεση η οποία οργανώνεται σε δύο σκέλη. Το ένα λαμβάνει χώρα στη Σαντορίνη και το άλλο στη Θηρασιά και έχει ως σκοπό να παρουσιάσει τις εργασίες αυτών των δύο χρόνων σε αυτόν τον τόπο. Στη Σαντορίνη, στο χώρο του Βιομηχανικού Μουσείου Ντομάτας, παρουσιάζεται το σκέλος της έκθεσης που ονομάζεται Knowing from Below ή Γνωρίζοντας από τα κάτω, η περίπτωση της Θηραϊκής Γης. Σε αυτή την έκθεση επιχειρήσαμε να παρουσιάσουμε τη συνολική προσέγγιση του Μπουλουκιού απέναντι στο ερώτημα της γνώσης όπως αυτή έχει διαμορφωθεί τα τελευταία χρόνια. Ο επισκέπτης μπορεί να παρακολουθήσει και την πορεία που διανύσαμε ως ομάδα, προσπαθώντας να πλησιάσουμε αυτή την τοπική γνώση. The exhibitions are incredible, like really, really beautiful, in-depth documentations and kind of helping us who are coming from outside to understand the project better, but I think obviously they're communicating to so many different publics. Ο οικισμός της Αγριλιάς αποτελεί ένα βασικό σημείο εστίασης. Γύρω από αυτόν άλλωστε είναι που συγκροτήθηκε και το πρόγραμμα Κάτω από το τοπίο. Αλλά θα μπορούσαμε να πούμε ότι η καρδιά της έκθεσης έχει να κάνει με το έργο της συμμετοχικής αποκατάστασης και τις δράσεις που πλαισίωσαν τον τρόπο που οργανώθηκε αυτό το project το οποίο πραγματοποιήθηκε πέρυσι το καλοκαίρι. I thought the exhibition was amazing because it really, I think it was a very good reflection for also people who weren't involved yet to see what has the collective been doing. And it was also tactile, you could touch things, so I thought it was interesting. Ταυτόχρονα στη Θηρασιά, στον υπόσκαφο οικισμό της Αγριλιάς, λαμβάνει χώρα το άλλο σκέλος της έκθεσης, το οποίο ονομάζεται In Ex Situ και το οποίο εστιάζει στην καλλιτεχνική διάσταση του προγράμματος Κάτω από το τοπίο. Η έκθεση In Ex Situ παρουσιάζει τα παράγωγα του βιωματικού εργαστηρίου της σύγχρονης γλυπτικής, συνδυάζει το καλλιτεχνικό με το επιστημονικό βλέμμα, συνδέει την αρχιτεκτονική λογική μέσα από τους υπόσκαφους οικισμούς της Σαντορίνης και της Θηρασιάς και ενσωματώνει την δύναμη που έχει το πολιτιστικό τοπίο της Θηρασιάς και της Θήρας. Πιο συγκεκριμένα στην Κάναβα, στον υπόσκαφο χώρο παραγωγής του κρασιού που βρίσκεται πάνω στο μονοπάτι
που αποκαταστήσαμε πέρυσι και το οποίο ο επισκέπτης διασχίζει προκειμένου να φτάσει σε αυτήν, φιλοξενούνται τα γλυπτά και τα εικαστικά έργα των φοιτητών της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών της Αθήνας που δημιουργήθηκαν στο πλαίσιο του περσινού εργαστηρίου. Η έκθεση πλαισιώνεται και από έργα σημαντικών και καταξιωμένων τοπικών καλλιτεχνών της Σαντορίνης και της Θηρασιάς, καθώς και έργα διδασκόντων, αλλά και του ίδιου του Πρίτανη της Ανώτατης Σχολής Καλών Τεχνών, οι οποίοι υποστήριξαν έμπρακτα τη συγκεκριμένη προσπάθεια. Η συγκεκριμένη έκθεση έχει δύο βασικούς στόχους. Ο πρώτος και προφανής είναι η ανάδειξη των έργων και των πειραματισμών με αυτό το υλικό της θηριακής γης που είναι αρκετά πρωτόγνωρο. Και ο άλλος στόχος είναι το πώς αυτοί οι πειραματισμοί συνδιαλέγονται με αυτόν τον ιδιαίτερο τόπο που είναι ο εγκαταλειμμένος οικισμός της Αγριλιάς και ο διάλογος τους με την αρχιτεκτονική παραδοσιακή τυπολογία όλων αυτών των κτισμάτων εδώ στην Αγριλιά, τα οποία στην ουσία μορφοποιούνται με το ίδιο υλικό. Χαίρομαι που τώρα το Μπουλούκι δίνει την ευκαιρία αυτή της πολυεπιστημονικής και πολυφωνικής συζήτησης πάνω στο αντικείμενό μας που είναι η Θηρασιά. Και τώρα, με τη δουλειά που γίνεται από το συμπόσιο, όλα αυτά τα θέματα βρίσκουν τον ευρύτερό τους χώρο και θεωρητικό πλαίσιο και παράλληλα άλλα, σε άλλους τόπους, σε άλλα μέρη. Αυτό νομίζω ότι πραγματικά έβαλε ή βάζει τη Θηρασία στο βιβλίο της ιστορίας, όπως λέω μερικές φορές. Και ίσως το πιο σημαντικό είναι ότι μέσα από αυτές τις διαδικασίες, εδώ στη Θηρασιά, συναντήθηκαν άνθρωποι από πολύ διαφορετικές αφετηρίες. Οι μόνιμοι κάτοικοι του νησιού, οι ντόπιοι μάστορες, οι μαθητευόμενοι τεχνίτες, οι φοιτητές από την Ελλάδα και το εξωτερικό που ήρθαν και δούλεψαν με τα χέρια τους, αλλά και αυτοί που παρουσίασαν τις εργασίες τους στο πλαίσιο του συμποσίου, οι γλύπτες, οι καλλιτέχνες, καθηγητές που έχουν έρθει τώρα εδώ και πλαισιώνουν το συμπόσιο και δίνουν τις κεντρικές ομιλίες. Πιστεύουμε λοιπόν ότι σε αυτή την ετερογένεια, σε όλους αυτούς τους ανθρώπους με τις διαφορετικές αφετηρίες, υπάρχει ένας μεγάλος πλούτος. Και θεωρούμε πολύ σημαντικό αυτός ο πλούτος να μένει, με κάποιο τρόπο να προσφέρει σε αυτόν τον τόπο, στην Θηρασιά, στην Αγριλιά. Εξίσου σημαντικό όμως είναι το ότι αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται εδώ, δουλεύουν εδώ, περπατάνε εδώ, συζητούν, κολυμπάνε, παίρνουν κάτι από αυτό το μέρος. Και αυτό σημαίνει ότι ο καθένας στη δικιά του δουλειά, στη δικιά του επαγγελματική πρακτική, στην καλλιτεχνική του δημιουργία, με κάποιο τρόπο φέρει και πηγαίνει παρακάτω τα πράγματα τα οποία από κοινού ψηλαφίσαμε ή ανακαλύψαμε εδώ στη Θηρασιά. Και αυτό μοιάζει να έχει μια αξία και μια δύναμη για όλες τις προσπάθειες που καθένας από όλους αυτούς τους ανθρώπους συνεχίζει πέρα από εδώ, πέρα από τη Θηρασιά, πέρα από κάτω από το τοπίο. This is a really powerful and sophisticated way of understanding and learning and interacting and respecting and rethinking our way in inhabiting the planet. So this is just happening like that in a very casual and organic way. I think that intuition somehow is playing a role here, and I really believe that this is like one of the ways to go in life.